Αν παίρνεις και εσύ αυτό το αντιλιακό, άκου αυτό. Το παιδικό αντιλιακό της Γεν πήρε μόλις 9,4 στα 20 σε εφαρμογή αξιολόγησης συστατικών. Αλλά τι σημαίνει αυτό πραγματικά? Αρχικά όχι. Δεν σημαίνει ότι δεν προστατεύει από τον ήλιο. Επίσης, δεν σημαίνει ότι είναι και επικίνδυνο. Εφόσον έχει SPF 50 και χρησιμοποιείται σωστά, τότε παρέχει την προστασία που αναγράφει. Αυτό που αξιολογεί η εφαρμογή είναι κυρίως η σύνθεση. Το συγκεκριμένο αντιλιακό βασίζεται σε οργανικά, δηλαδή χημικά φίλτρα UV, αλλά θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι. Χημικά φίλτρα δεν σημαίνει και επικίνδυνα, επειδή απλά δεν είναι minerals. Τα περισσότερα φίλτρα που περιέχει είναι σύγχρονα, είναι φωτοσταθερά και παρέχουν την προστασία που πρέπει απέναντι στην ηλιακή ακτινοβολία UVA και UVB. Το σημείο τώρα που εγώ πρόσεξα είναι άλλο. Το πρώτο συστατικό που περιέχει είναι το νερό. Οκ, μέχρι εδώ. Το δεύτερο όμως συστατικό είναι το ινόπνευμα. Αυτό βοηθάει το αντιλιακό να στεγνώνει γρήγορα, να μην αφήνει κάποια λιπαρότητα στο δέρμα και να μην κολλάει. Σε παιδιά όμως με ξηρό, πολύ ξηρό ή ατοπικό δέρμα μπορεί να προκαλέσει ξηρότητα ή τσούξιμο ή κάποιας μορφής ατοπία, ειδικά αν το δερματάκι του είναι πολύ ευαίσθητο. Άρα θα το χαρακτήριζα επικίνδυνο? Όχι. Θα το χαρακτήριζα ότι δεν προστατεύει σωστά? Πάλι όχι. Θα το πρότεινα σε ένα παιδάκι με ευαίσθητο δέρμα? Φυσικά και όχι. Το συμπέρασμα είναι λοιπόν ότι δεν επιλέγουμε ένα αντιλιακό βάσει της βαθμολογίας των συστατικών του. Κοιτάμε τη συνολική σύνθεση, το δέρμα στο οποίο θα εφαρμοστεί, αλλά και φυσικά να το χρησιμοποιούμε σωστά. Pharma.gr